Oh, yeah. Πρώτο vlog αυτό για το κανάλι μου. Wow. Είμαι ο Κόνος. Τώρα που το σκέφτομαι, μάλλον είμαι ο Μάκης από τον Μπρε. Ναι. Oh. Ίσως και όχι. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο vlog για να σας ενημερώσω ότι έρχονται καινούργια βίντεο στο κανάλι μου. Ναι, ξέρω ότι έχω αργήσει πάρα πολύ να κάνω βίντεο. Πόσο? Α, ναι, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, ναι, αυτά. Θα έρθω και θα έρθουν καινούργια βίντεο με gameplay στο κανάλι μου. Βασικά θα το ανεβάσω, τώρα είμαι εκδρομή στο χωριό μου. Ωραία εκδρομή. Τώρα είμαι εκδρομή στο χωριό μου, οπότε θα το ανεβάσω γύρω στην Δευτέρα. Τώρα είναι Τετάρτη, ναι. Και ποιος παίζει με το μοντάζ μου, η κάρα μου. Μπράβο, τώρα τα καλύτερα. Βάλτο. Ωραία. Αυτό δεν θέλω να το κάνω πολύ μεγάλο το βίντεο. Ναι, το έγραφα από το λάπτοπ και δεν είναι καν δικό μου. Τέλος πάντων. Αλλά θα έρθουν πολλά και ωραία βίντεο. Μπαμ! Σας κάτσα τα κανόνια, Ναι. Και τίποτα άλλο. Απλά θα γίνω superstar.